Νομίζω 5 μικρά. Θα το δούμε στη φωτογραφία του. 4 κεφαλιά. Βλέπω ότι ένα πρέπει να είναι από κάτω. Από σκάφο το βλέπουμε. Αν όντως έχει κάτω δεν το βλέπουμε. Πάντως έχει εκεί μέσα τσόφλι στο φαΐ τους. Πάλι. Ναι. Που δεν έβαλα. Όχι, δεν το παλιό. Αν δεν το βάλεις. Το έβαλα από τη μια πλευρά μόνο.